2, 1, drop it. Sup guys και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Και σήμερα θα παίξουμε Bite by Night. Είναι πικ αυτό το παιχνίδι. Σας το προτείνω 100%. Βασικά μας αρέσουν τα Asim Games, δηλαδή σαν το Forsaken και κάτι τέτοια παιχνίδια. Σας το προτείνω. Και άμα σας αρέσει και το Five Nights at Freddy's. Εν τω μεταξύ, αυτό είναι το καινούργιο μου κανάλι, γιατί το έχω χάσει το παλιό και δεν πειράζει. Βασικά το progress που είχα κάνει και πάρα πολύ progress. Αλλά τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε, ξέρω εγώ. Να δούμε, κάνα skin εδώ στον Double Ganger. Ξέρω εγώ ρε φίλε, γιατί να το κάνει καν αυτό, αν και θα φάνε copyright, τέλος πάντων. Μπορεί να είμαι full φτωχός ρε. Δεν μπορώ να πάρω τίποτα ρε από τα καλά skins. Μόνο αυτή εδώ τη βλακεία. Τι είναι αυτό μπρο, θα ξεράσω. Και εγώ χρησιμοποιώ το Fighter Class. Δηλαδή, άμα έχετε παίξει Forsaken, είναι κάτι σαν τον Guest απλώς. Δηλαδή, κοιτάξτε εδώ. Λέει Swing και κάτω λέει Parry. Δηλαδή, νομίζω καταλαβαίνετε αν ξέρετε τα αγγλικά. Λέω εγώ τώρα, δεν είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων, απλώς σας κάνουμε spectate, ξέρω εγώ. Δεν έχουμε να κάνουμε και κάτι άλλο. Και έχει και κάτι emotes, είναι τέλεια. Peak emotes, peak. Όλα αυτά εδώ έχω πάρει μόνο. Εντάξει, αυτό το παιχνίδι έχει και εδώ με ένα arcade, ξέρω εγώ, φιδάκι πείτε το. Βασικά φιδάκι είναι, όχι πείτε το. Όχι. Πω, αυτό το σκυλί σου. Εν τω μεταξύ έχει και εδώ ένα secret. Είναι κάπου εκεί, δεν ξέρω αν το είδατε. Σας το προτείνω, το παιχνίδι λέγεται Bite by Night. Να ξέρετε, είναι peak. Για να δούμε ποιος είναι ο killer. Αν και δεν το λέει όταν είναι ο συγκεκριμένος χαρακτήρας. Μπορεί να είμαι και εγώ, μπορεί να είναι κάποιος άλλος. Δηλαδή, άμα δείτε εδώ κάτω, έχει ερωτηματικά. Είχε ερωτηματικά. Εντάξει, εγώ είμαι. Κατευθείαν, μπρο. Πρώτο μάτς και κατευθείαν, ρε. Κάτσε να βγάλω αυτά. Δηλαδή, κοιτάξτε εδώ γραφικά. Και έχει και potato mode. Δηλαδή, άμα δεν τρέχει πολλά γραφικά, ξέρω εγώ, το PC σας ή τι έχετε, απλώς πατήστε potato mode και θα είναι πιο... ή απλώς χαμηλώσετε τα γραφικά στο Roblox. Λάδο. Ο φίλος μου είναι αυτός. Ελλάδο. Ελλάδο. Πω, άλλος μέσα ρε και το taser, μπρο. Καλώς να βγάλω αυτά μια γλυόλια. Τις πάνε και full πολλά νεύρα. Έχει και τέλεια voice lines, μπρο, δηλαδή πικ. Ποιο να πάω τώρα, θα πάω για αυτόν εδώ. Ελλάδο.
Τι να αυτό το σκυλί σου, μπρο. Βάζω τέτοια. Μια χαρά, μπρο. Όλοι εδώ είναι, ρε. Καλά, μπρο. Πόσο χάζος νόμιζω ότι είμαι, ρε. Αχ, ρε. Ελλάδο. Κάτσε να βγάλω αυτά πρώτα εδώ. Και να γίνω κι αυτός. Δηλαδή όταν σκοτώνεις με αυτόν τον killer, παίρνεις το σώμα του. Είναι full ωραίος, ρε. Αν και είναι αρκετά δύσκολο γιατί θέλει και skill, δηλαδή είναι ανάλογα και πώς θα τον χρησιμοποιήσεις. Ελλάδο. Ελλάδο. Είναι full δύσκολος αυτός ο χαρακτήρας, δηλαδή έχω λίγο σκυλίσιο ακόμα με αυτόν. Λάδο. Μπορεί να νομίζω ότι το blindness μου με κάνει να μην τον βλέπω, ρε. Θα βάζω αυτά. Νάιο. Θα πάω από την άλλη. Αν και δεν νομίζω ότι προλαβαίνω. Νομίζω δηλαδή. Λάδω. Πού πήγε, ρε? What? Αυτό γιατί πετάει, ρε? Τι γίνεται? Ελλάδο. Πικ, ρε, πικ. Ελλάδο.
Ελλάδο. Και έχω σκοτώσει όλους, μπρο. Σοφά, και αυτός είναι ο φίλος μου εντάξει. Ελλάδα. Σοφά. Πάμε λίγο νίκησα μπρο. Yes sir. Πρώτη φορά, όχι δεν είναι πρώτη φορά, είναι δεύτερη. Γιατί με αυτόν τον killer έχω και ένα σκύλι ίσορο φίλε. Επειδή είναι, δηλαδή θα βγει μεγάλο το βίντεο, θα παίξω άλλο ένα match και σκέφτομαι, αν και δεν ξέρω αν με αφήνει τώρα το YouTube, δεν είμαι σίγουρος, να κάνω κάνα live stream μάλλον, δηλαδή να παίζω Roblox παιχνίδια με εσάς. Κάτσε πρώτα να πάρω subscribers και να δείτε από το παλιό μου account, γιατί μόνο από το κινητό μπορώ να ανεβάσω βίντεο, δηλαδή μόνο ένα πράγμα ανέβασα, γιατί τώρα από το κινητό είναι full δύσκολο. Και ναι, πιστεύω ότι θα μου κάνετε και sub και στο δεύτερο μου κανάλι. Τι? Τέλος πάντων. Όχι μπρο, πω, δε μη μικρέ φίλε, πω. Είναι ο πιο unskilled χαρακτήρας ρε, δηλαδή αυτός δεν θέλεις καν skill ρε, τους έχεις απλώς όλους free win είναι ρε. Πιο unskilled χαρακτήρα ρε, δεν έχω ξαναδεί ρε. Yes, sir. Πάρτα. Φύγαμε. Κάνω εγώ emote κι άλλα, απλώς πεθαίνουνε ρε. Εν τω μεταξύ που πήγαν να σφύρω όλα τα άτομα ρε μπρο μου. Ή AFK emote βάλανε. Πιάσαν τον φίλο μου μπρο.
Πάρτα έτσι, μπρο. Πάρτα έτσι. Τον έχω καταστρέψει ρε τον τυπά. Τον έχω καταστρέψει ρε. 2 stuns μπρε. 2 stuns. Εν τω μεταξύ που έχει πάει μπρο. Έχει κάνει target τον φίλο. Έχει κάνει target τον φίλο μου ρε, δεν το πιστεύω. Οπα, έχει βάλει speed mode. Ο μπρο πήδηξε. Αυτό είναι το καλύτερο map ρε φίλε για το The Mimic. Ή αλλιώς The Project, όπως λέει και το game. Πιο χάλια όνομα ρε μπρο. The Project. Α, δεν μπορείς να το κάνεις πέλη. Hey, no way! Με έκλεισε ο φίλος μου. Απ' έξω. Δεν μπορώ. Φίλε, τι φάση, ο άλλος είναι fighter class, μπρο, δεν κάνει τίποτα. Από εκεί βγήκε νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος. Δεν τον βοηθάω μπρο τον Μπέντι. Παράτα με ρε φίλε. Δηλαδή ότι πας δεν βοήθαγε καν ρε. Έτσι μπρο. Βασικά θα πήγαινα τώρα έτσι για να free stun μόνο. Free parry, όχι stun. Οπα! Άστο μπρο, η προγιαγιά μου πάει πιο γρήγορα ρε. Κάνε drill. Για να δούμε. Θα έρθει. Πήγε στον φίλο μου μπρο, δεν το πιστεύω. Τον έπιασε. Όχι, δεν νομίζω. Φίλος μου είναι αρκετά καλός. Φα! LMS. Lock-in. Δεν ένιωσα το drill ρε μπρο. Είμαι one shot, two shot, κάπου εκεί. Ο μπρο βάλε speed ρε. Ain't no way ρε, δεν το πιστεύω. Ain't no way ρε. Στο μισάραμε και οι δύο ρε. Σε αυτό το παιχνίδι μη σπάτε ποτέ ρε Άγγλις.
Όχι ρε φίλε! Φίλε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, απλώς εντάξει, 2 rounds ήταν αρκετά. Ήταν και αρκετά κουραστικό γιατί ήταν και το team που ήταν χάλια, ξέρω, δηλαδή 4 άτομα ήμασταν. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι και αυτά. Κάντε like και subscribe άμα θέλετε και άμα σας άρεσε και το βίντεο και άμα σας άρεσε και εγώ βέβαια. Δεν σας πιέζω, ό,τι θέλετε κάνετε. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια ρε.